έτοιμο σύστημα θερμομόνωσης κτηρίων θερμοπρόσωψης. Λέσβος Εμπόριο. Κουφώματα από ξύλο και αλουμίνιο, κορυφαίας ποιότητας και αισθητικής. Λέσβος Εμπόριο. Στις εγκαταστάσεις Παραπλεύρος Νεκροταφείου Χρυσομαλούσας. Τηλέφωνο 21 554. Αυτά παθαίνει κανείς έτσι και μπει στον καρατόνι. Και είναι φυσικό. Με 3.000 δίκυκλα μπροστά σου. Είναι να μην τα χάσεις. Βαθιά και σκούτερ, Honda και όχι μόνο. Και μηχανές μεγάλου κινησμού. Αμέτρητα ποδήλατα Ideal. Από BMX μέχρι trekking. Και το καλύτερο, το νέο. Πολύ παπί Nova της Honda. Μόνο στη Honda Καρατόνι. Τη πιο ολοκληρωμένη μονάδα δικύκλων στο νησί. Και για αξεσουάρ ανταλλακτικά και σέρβις. Έλα, τι έγινε? Στον Καρατεπέ. Είναι να μην τρελαίνεσαι. Μισελ. Τι είπες? Ποιος είναι αυτός ο Μισελ? Λέγε. Είναι ο σεφ του Νουβέλ. Με έχει τρελάνει. Καλά δεν τρέπεσαι. Μια φορά πήγαμε να φάμε στο Νουβέλ και ερωτεύτηκες τον σεφ. Γιατί αγάπη μου, εσύ δεν τρελάθηκες με το φαγητό? Τι κουζίνα, τι πιάτα, τι σαλάτες, τι ορεκτικά. Δεν ήταν έρωτας? Ναι, καλά, δεν λέω. Ήταν. Ναι, λοιπόν, ήταν έρωτας. Σου τον έφερες στο Μανολάκι. Έρωτας. Ηρέμησε αγάπη μου. Εσύ τον ερωτεύτηκες περισσότερο από μένα. Ω, Μισελ. Καταστάσεις Νουβέλ επηρεάζουν τη γλώσσα μας. Καφέ εστιατόριο Νουβέλ. Ελευθερίου Βενιζέλου 42 στο Μακρύ Γυαλό. Τηλέφωνο 22 51 0 24 836. Μυτονής, το ταχύτερα αναπτυσσόμενο τουριστικό γραφείο του νησιού, σας προσφέρει αεροπορικά, αυτοπλοϊκά εισιτήρια, εκδρομές, ενοικιάσεις αυτοκινήτων και ξενοδοχείων με εγγύηση χαμηλότερης τιμής. Μυτονής, στην Παναγιώτα Μυτιλίνης, τηλέφωνο 777 και προκυμαία Μυτιλίνης, τηλέφωνο 37500. Εξυπηρετηθείτε επίσης στη διαδικτυακή μας πύλη www.travelok.gr. Η Φέμινα Plus τρελάθηκε. Όλα μας τα ρούχα στη μισή τιμή. Δηλαδή, όλα μισά. Ολόκληρη είναι η μόδα και η ποιότητα. Φέμινα Plus Denmark. Εκπτώσεις και επιπλέον υπερεκπτώσεις. Όλα στη Φέμινα Plus είναι μεγάλα. Γιατί καθυστερήσατε, Έλα, ερχόμαστε κανονικά, απλώς περιμένουμε να πάμε όλοι μαζί.